Αφού είπαμε 2 facts για την Ανταρκτική, φύγαμε να πούμε 3 facts για την Αρκτική. Το πρώτο fact είναι ότι η Αρκτική δεν είναι μια ήπειρος όπως η Ανταρκτική, αλλά μια παγωμένη θάλασσα, ο Αρκτικός ωκεανός. Και τώρα καλά θα με ρωτήσεις, δεν έχει στεριά η Αρκτική? Η Αρκτική περιλαμβάνει εδάφη από πολλές χώρες που βρίσκονται μέσα στον Αρκτικό κύκλο. Π.χ. Βόρεια Ρωσία, Αλάσκα, Βόρειος Καναδάς και Γροιλανδία. Το δεύτερο fact είναι ότι ζουν αυτόχθονες λαοί όπως οι Ινουίτ, οι Σαάμι ή αλλιώς Λάπωνες και οι Τσούκτσι. Και τελευταίο ενδιαφέρον fact κατά τη γνώμη μου είναι ότι κάθε καλοκαίρι ο ήλιος δεν δει. Όλο το 24ωρο έχει μέρα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε και είναι καλοκαίρι, εκεί όλο το 24ωρο θα έχει μέρα.